Τελευταίο μέρος της εκπομπής μας και πάω να συμπληρώσω αυτό που έλεγα στην αρχή για το θέμα του έργου στεγάνωσης οροφής Μητροπολιτικού Ναού Σωτήρος Χριστού από την περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, συνολικός προϋπολογισμός 53.000 ευρώ. Οι ενδιαφερόμενοι λοιπόν αναφέρει εδώ που επιθυμούν να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό μπορούν να παραλάβουν τα συμβατικά τεύχη και τα λοιπά έντυπα και πληροφορίες από την έδρα της Διεύθυνσης και από το επαρχείο δηλαδή μπορεί να γίνει αυτό, έτσι ώστε να ξέρουν τις λεπτομέρειες και το θέμα της, το πότε λήγει. Οπότε να έχουν έτσι την διάθεση να πάρουν μέρος μέχρι να γίνει και η αποσφράγηση των προσφορών και να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Φορέας χρηματοδότησης και κατασκευής του έργου είναι η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου στο πλαίσιο της Προγραμματικής Σύμβασης Πολιτισμικής Ανάπτυξης που έχει υπογραφεί μεταξύ Περιφέρειας, Υπουργείου Πολιτισμού και Ιεράς Μητρόπολης. Η μελέτη του έργου περιλαμβάνει την στεγάνωση της οροφής του Μητροπολιτικού Ναού Σωτήρος Χριστού Πόθιας Καλύμνου, καθώς και την αντιμετώπιση των προβλημάτων που έχουν προκύψει στο ναό λόγω της γύρανσης της υπάρχουσας παλιάς μόνωσης, σύμφωνα με την εγκεκριμένη από την Εφορία Αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου μελέτη. Ο ναός επίσης, να πούμε ότι είναι εδώ στο κέντρο του νησιού μας, για όσους δεν ξέρουν και τα λοιπά, στην παραλιακή μας ζώνη, έχει χαρακτηριστεί ως νεότερο μνημείο λόγω της ιδιαίτερης ιστορικής, θρησκευτικής και πολιτιστικής του αξίας και βεβαίως γι' αυτό πρέπει να διαφυλάξουμε και να έχουμε την όσο το δυνατόν καλύτερη εικόνα του, έτσι. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, μια που λέμε και για το Μητροπολιτικό μας Ναό, σήμερα, για όσους δεν ξέρατε, γιορτή της Αγίας Μαρκέλας και εκεί ψηλά στην Διχάλα που πάει προς Καντούνι, στα Πηγάδια, βρέθηκε ο Γιάννης Γλινάτσης που μας απέστειλε και ωραίες φωτογραφίες από τον Εσπερινό χθες το απόγευμα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά και στους ανθρώπους εκεί που οι ιδιοκτήτες του ναού είναι ο πατέρας της Μαρκέλας Πετράκη και όλη η οικογένεια, αλλά και η ίδια που γιορτάζει. Χρόνια πολλά και του χρόνου τις εικόνες θα δούμε, τις φωτογραφίες. Θα σας αποχαιρετήσουμε αύριο και πάλι μαζί με νεότερα θέματα, ρεπορτάζ, συνεντεύξεις για όλα όσα συμβαίνουν στον ευλογημένο τόπο μας. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Τις Αγίες Εκκλησίες θα έρθει σε τη δίκη των δούλων σου. Εμμανουήλ Μαρκέλας με τον τέκνον Νικολάου Καλλιόπης και τον τέκνον Παντελήμωνος Δημήτρης και τον τέκνον Μαρία.